Άντε προχώρα. Άμα δεν σε σύρω εγώ, ποιος θα σε σύρει? Κοίτα εδώ, έξω από τα δικαστήρια είμαστε. Μια μέρα εδώ θα με καταλήξεις. Ούτε ένα πτυχίο δεν μπορείς να πας να μεταφράσεις μόνος σου. Θες και εξωτερικό, τρομάρα σου. Μαμούνια. Αχ, μη μου γκρινιάζεις τώρα, μία στάση είναι. Αχ, αν δεν ήμουν εγώ. Μαμούνια είπα. Σιγά μη σε άφηνα να έρθεις μόνος σου. Ναι, GPS έχει το κινητό, αλλά ο ιδιοκτήτης δεν έχει μυαλό. Άντε φτάσαμε, ευτυχώς που είναι κοντά. Άμα περίμενα από μόνος σου να βρεις τη διεύθυνση, θα βραδιάζαμε. Έλα προχώρα, από εδώ είναι. Άσε, ξέρω εγώ. Να λοιπόν, εδώ ήθελα να σε φέρω. Τουλάχιστον εδώ ξέρουν τι κάνουν, γιατί από σένα δεν έχω πολλές ελπίδες. Αν σε άφηνα μόνος σου, θα έβγαζες εισιτήριο για λάθος χώρα. Άντε τώρα θα μεταφράσουμε το πτυχίο σου σαν άνθρωποι. Αχ, μεγάλωσες. Πού θα πας τώρα? Θα σου στέλνω τάπερ.